Στο σημερινό το βίντεο θα μπούμε στο πιο επικίνδυνο λεωφορείο της Αθήνας. Έχουμε κατέβει στο σταθμό Λαρίσης για να διαπιστώσουμε και οι ίδιοι άμα είναι τόσο επικίνδυνα τα πράγματα. Οπότε κάντε ένα like και ένα subscribe και πάμε κατευθείαν στη στάση και να δούμε πώς θα πάει. Επίσης, ξέχασα να πω πως σήμερα θα είναι μαζί μας και ο Lux, τι που είσαι, brother. Λοιπόν, θέλω να μου πεις τι πιστεύεις ότι θα γίνει σήμερα. Εντάξει, ρε φίλε, κοίτα. Το έχω ψάξει λίγο το θέμα, η αλήθεια είναι, για το δικό μου βίντεο. Δεν νομίζω να δούμε κάτι το τρομερό, αλλά πιστεύω δεν θα είναι ένα κλασικό λεωφορείο, σίγουρα. Δεν θα είναι από αυτό που παίρνει από τη γειτονιά σου, ας πούμε. Συμφωνώ και φύγαμε προς τη στάση. Η γραμμή του τρόμου, έτσι αποκαλούν κάποιοι τη διαδρομή με το λεωφορείο από την πλατεία Βάθη μέχρι το Μενίδη. Καθημερινά χρήστες ναρκωτικών κάνουν χρήση και μαχαιρώνονται μπροστά στα μάτια των επιβατών που δεν τολμούν βέβαια να αντιδράσουν. Δείτε την αυτοψία του Βαγγέλη Γκούμα. Πλακωθήκανε, βγάλαμε μαχαίρι, δεν ξέρω τι κάνανε, αλλά αίματα ιστορίες. Οπότε φύγαμε γρήγορα προς τη στάση και δεν θα σας κρύψω ότι είχα πάρα πολύ άγχος γιατί πρώτη φορά θα μπαίνα σε τόσο επικίνδυνο λεωφορείο. Έτσι λένε τουλάχιστον. Λοιπόν, μάγκες, βρήκαμε τη σωστή στάση, αλλά δεν γράφει σε πόσο έρχεται το λεωφορείο. Περιμένουμε αναγκαστικά και να το περιμένουμε και πάμε να δούμε τι θα γίνει. Μετά από περίπου 10 λεπτά έφτασε το λεωφορείο, μπήκαμε μέσα και κατευθείαν καθίσαμε. Λοιπόν, μάγκες, έχουμε μπει στο λεωφορείο. Επιτέλους καταφέραμε και το πήραμε. Ήδη ακούω για Ζάναξ να λένε, για πολλά πράγματα, δεν ξέρω. Είναι εδώ και ο Lux στη δίπλα. Πάμε να δούμε τι θα γίνει. No joke τώρα. Είναι πίσω μας, άμα δεις, κρατάει σακουλάκια ακόμα. Ωραία, φίλε. Λοιπόν, περιμένουμε να διάσει λίγο, να έχουμε και καλύτερα πλάνα και να μπορούμε να μιλάμε και πιο δυνατά. Στη συνέχεια κυλούσαν όλα ομαλά μέχρι που έγινε κάτι που πραγματικά δεν το περίμενα. Ο χαμός, ρε φίλε, χαμός. Λοιπόν, μάγκες, έχω να πω, είναι πολύ επικίνδυνα τα πράγματα. Πραγματικά μας την μπήκαν, μας είπαν να κλείσουμε το βίντεο. Τώρα τραβάμε πολύ διακριτικά και δεν νομίζω να μείνουμε πολύ εδώ γιατί πιστεύω θα πάει κάτι πολύ λάθος. Δεν κατέβηκαν. Εντάξει, αυτός του κάνει μπουνίτσα να τον καλοπιάσει λίγο, έτσι. Ναι, ρε φίλε, γιατί εντάξει, μου κάνει μία τσιγκάνα εκεί, μου λέει και που έχει το κινητό σου τώρα τυχερός είσαι. Και λέω, πήγα του έδωσα έτσι μπουνίτσα, ρε φίλε, ότι και καλά δεν το έκανα για disrespect, κατάλαβες. Απλά τραβάμε κουπί και πάμε να δούμε τι θα γίνει, δεν ξέρω, φοβάμαι. Στη συνέχεια είπα να τραβήξω όλη τη διαδρομή μας και γίνει κι άλλο τέτοιο περιστατικό. Πω. Δύσκολα τα πράγματα, μάγκες. Λοιπόν, μάγκες, θέλουμε να κατέβουμε σε πόσες στάσεις? Θέλω να πιστεύω σε 5 στάσεις και να κατέβουμε με όλα τα πράγματά μας. Ναι. Γιατί εντάξει. Δεν ξέρω τώρα, συγγνώμη μάγκες που δεν τραβάμε πολύ, αλλά πραγματικά πήγαν να μας την πέσουνε. Επίσης, οι φήμες ότι είναι το πιο επικίνδυνο βγαίνουν αληθινές, να ξέρετε. Τι έχεις να πεις? Φίλε, εγώ τώρα τα έχω κάνει πάνω μου, no joke, ρε φίλε, εντάξει. Είναι σοβαρά τα πράγματα. Απλά πάμε να κατέβουμε και θα δούμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, μάγκες, μόλις κατεβήκαμε από το λεωφορείο, πραγματικά δεν τα περίμενα καθόλου έτσι τα πράγματα. Μπήκαμε μέσα, βγάλαμε τα πλάνα που είδατε και μετά αυτός ο κυριούλης, που εντάξει, τι κυριούλης, είδαμε όλοι τι έκανε. Κυριούλης, εντάξει. Ναι. Άρχισε να μας λέει μην τραβάτε βίντεο, δεν ξέρω τώρα αν τα έβγαλα. Ελπίζω να τα έβγαλα για να δείτε κι εσείς. Αλλά πραγματικά πήγε να μας επιτεθεί, δηλαδή έλεγε κλείσει το βίντεο, τι έλεγε βασικά? Ρε φίλε, κοίτα, εγώ τραβούσα πλάνα, επειδή τραβούσε και ο Metal από εδώ. Το είδε, ρε φίλε, και δεν είπε κάτι. Οπότε λέω εντάξει, δεν έχουν μάλλον θέμα. Τράβηξα κι εγώ έτσι ένα πιο φανερό πλάνο, να το πω και έτσι. Και μάλλον φάνηκε κατά λάθος το πλάνο και εμένα δηλαδή μου την πήγε πιο πολύ. Και μου λέει, ξέρω εγώ, κλείσει το βίντεο. Και στο τέλος εκεί που. Γιατί εγώ, ρε φίλε, εντάξει, δεν ήθελα να τους ενοχλήσω, πάω κοντά τους και τους κάνω, ρε φίλε, με όλο το σεβασμό, ξέρω εγώ, χίλια συγγνώμη και του δίνω έτσι μπουνίτσα και καλά, όλα καλά. Και μου λέει στο τέλος, τυχερός είσαι που έχεις το κινητό σου. Και πάμε τέλος πάντων πιο μπροστά γιατί εντάξει, θα μας επιτιθόντουσαν 100% και βλέπουμε πίσω να κάνουν εντάξει, γραμμές. Να το πω πιο ευγενικά τώρα. Τι δεν κάνανε είναι το θέμα, αδερφέ. Και τι δεν κάνανε, εντάξει. Και μέσα στο λεωφορείο πόσους ανθρώπους είχε, γεμάτο ήταν το λεωφορείο? Ήταν γεμάτο, ναι, μπρο, ήταν γεμάτο το λεωφορείο και είχε. Τι να πω, εγώ εντάξει. Γελάγαμε στην αρχή με το Metal, χαχά, αλλά τώρα το γελάκι κόπηκε, φίλε, μαχαίρι. Εγώ πραγματικά δεν τα περίμενα καθόλου έτσι τα πράγματα. Λέω θα μπούμε μέσα, θα είναι άδειο και δεν θα υπήρχε τίποτα. Αλλά για να το λένε, τελικά να ακούτε τι λένε. Γιατί για να το λένε όλοι υπάρχει κάποιος λόγος, μπρο. Σίγουρα, φίλε, σίγουρα. Οπότε τώρα θα αράξουμε λίγο εδώ πέρα και λογικά θα περιμένουμε το άλλο για να γυρίσουμε εκεί που πήραμε το πρώτο Α10. Και ξέρεις ποιο είναι το αστείο τώρα, ότι θα χρειαστεί να ξαναπάρουμε το ίδιο λεωφορείο γιατί δεν μπορούμε να γυρίσουμε με άλλο. Οπότε. Ελπίζω, ρε φίλε,
να μην έχει τόσο, κατάλαβες, μέσα. Εντάξει, εμείς θα είμαστε πιο προσεκτικοί τώρα. Αυτά. Να κάνουμε και ένα disclaimer κάπου εδώ. Εννοείται δεν θέλουμε να θίξουμε αυτά τα άτομα. Σεβόμαστε πάρα πολύ τη ζωή τους. Δυστυχώς η χώρα που μένουμε δεν τους παρέχει κάποια βοήθεια. Οπότε είναι σεβαστό. Και εννοείται πως δεν έχουμε κάτι μαζί τους. Αλλά εντάξει, και εμείς τη δουλειά μας θέλουμε να κάνουμε. Δεν ενοχλούμε κανέναν. Αυτά. Στη συνέχεια λοιπόν, ενώ αράζαμε, είδα πάρα πολλά πράγματα που πραγματικά με φρίκαραν. Όπως αυτή εδώ πέρα η καμένη στάση που πραγματικά δεν έχω ιδέα πως κάηκε. Και ενώ αράζαμε, είδαμε και αυτόν εδώ πέρα τον κύριο που ήταν απέναντι και έκανε παράνομες ουσίες. Λοιπόν, μάγκες, έχει περάσει η ώρα. Τι δεν είδαμε σήμερα? Εδώ πέρα στο παγκάκι ήταν πάλι άνθρωπος που έκανε ουσίες. Τώρα περιμένουμε το ίδιο λεωφορείο, το Α10, και ας ελπίσουμε να γυρίσουμε σπίτι μας με ασφάλεια. Αυτό έχω να πω. Και να μην είναι τόσο ακραία τα πράγματα όπως ήταν πριν. Και πάμε να δούμε τι θα γίνει. 5 minutes later. Λοιπόν, μάγκες, μόλις μπήκαμε στο λεωφορείο, μπορώ να πω ότι είναι πολύ καλύτερα τα πράγματα. Δεν κάνουν ουσίες ή κάτι. Πώς το βλέπεις εσύ? Εντάξει, ήσυχα ρε φίλε. Υπάρχουν κάτι περίεργες φάτσες. Αλλά ναι, καμιά σχέση με πριν. Οπότε ας ελπίσουμε να γυρίσουμε κομπλέ. Θα τραβάμε εννοείται τη διαδρομή. Και πάμε να δούμε. Λοιπόν, μάγκες, έχουμε κατέβει στην Αττική. Ούτε εδώ πέρα είναι τόσο ήσυχα τα πράγματα. Οπότε έχουμε έρθει σε κάτι στενάκια όπως βλέπετε. Και πάμε να δούμε λίγο και μετά φεύγουμε, γιατί πάρα πολλά περάσαμε για σήμερα. Ας ελπίσουμε να μην γίνει κάτι τώρα στα τελευταία. Και ναι, πάμε. Λοιπόν, μάγκες, τώρα περπατάμε. Εδώ πέρα, εντάξει, δεν είναι τόσο περίεργα στενάκια, μπορώ να πω. Εδώ και η σπίτια, έχει γκαράζ προφανώς. Λίγο ομόνια, όχι ομόνια, έτσι λίγο περίεργα στενά είναι, αλήθεια φέρνει. Ελπίζω να μην γίνει κάτι τώρα. Αλλά φαίνονται κομπλέ τα πράγματα. Λοιπόν, ήρθαμε εδώ πέρα σε ένα άλλο μέρος, έτσι, γιατί εκεί είχε ανθρώπους λίγο περίεργες φάτσες και μας κοιτούσαν περίεργα και δεν έχω όρεξη πάλι να γίνει κάτι. Λοιπόν, κάμερα, μάνα, έλα από εδώ. Εντάξει, τώρα και εδώ λίγο περίεργα, ρε φίλε. Πολύ σκοτάδι καταρχάς, γιατί τόσο σκοτάδι. Αλλά κατά τα άλλα, ψιλονορμάλ τα βλέπω εγώ τα πράγματα, ρε φίλε. Πολυκατοικίες έχει. Τι άλλο τώρα? Λες να πάμε από εδώ? Δεν έχει πιο πολύ φως, λες να είναι καλύτερα. Πίσω τώρα να μην μας πει κάποιος κάτι ότι που τραβάμε πάλι. Και από ό,τι είδατε, μάγκες, δεν έγινε κάτι. Νομίζω τώρα είναι η ώρα να φύγουμε, γιατί πολλά ζήσαμε για σήμερα. Εντάξει, μπορώ να πω η Αττική δεν είναι τόσο περίεργη, μια χαρά. Είναι λίγο τα στενάκια βέβαια. Αυτά ρε φίλε, μια χαρά, μια χαρά. Λοιπόν, μάγκες, γυρίσαμε στις περιοχές μας. Μπορώ να πω πως πήγαν όλα καλά, ευτυχώς δεν πάθαμε κάτι. Στο τελευταίο δρομολόγιο του λεωφορείου δηλαδή. Είδατε τι έγινε, οπότε οι φήμες είναι αληθινές. Δεν ήταν τόσο δραματικά όσο το λέγανε, αλλά είδατε τι έγινε, ρε φίλε. Δεν μπορείς να πεις ότι δεν έγινε και τίποτα. Οπότε αυτά, άμα θέλετε και άλλα τέτοια βιντεάκια, κάντε ένα like και ένα subscribe, γιατί κοντεύουμε τους 40.000. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο, στο επόμενο. Peace. Συμφωνώ και φύγαμε κατευθείαν προς τη στάση. Το βρίσκα και φύγαμε. Ξαφέσαι, μάλλον. Ωραία, όχι ρε, βρε, άκρες, δεν τον εβόησκα, ρε. Συμφωνώ. Σκάσε.